ο Θεός ημών, πάντοτε νικαιαί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το Βασιλείο ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε ένα αυτό Χριστό το Βασιλείο και Θεό ημών. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, Κύριο Θεός με μεγαλύτερη σπόδρα. Εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια ενεργήσω αναβαλόμενος φώσος σημάτιων. Εκτείνων των ουρανών σιδέρεως στεγάζων είδες και υπερό αυτού. Ότι τη συνέφη την επίβαση αυτού ο περιπατών επιτερίων ανέμων. Ο ποιών τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα. Ο θεμελιών τη γίνεται την ασφάλεια αυτή σου κριτήστε στον αιώνα του αιώνος. Άδυσος ο σημάδιον των περιβόλων αυτού επί των ωραίων στις ουδείδατα. Από επιτιμής όσου φεύξονται από τη φωνή των της σου διάφυση. Αναβαίνουν στην ώρα και καταδένουν.
προσκύνωστε, ο έλεος σου, Κύριε, καταδιώξημε, όσας τας ημέρας της ζωής μου. Εις εξόδου το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομεν. Είπε Κύριος προς Μωυσήν, ανάβηθη πρόσμε εις το όρος και στήθη εκεί, και δώσουσι τα πηξία τα λίθινα των νόμων και τα εντολάς ας έγραψαν νομοθετήσει αυτής. Και αναστάς Μωυσής και Ιησούς ο παρεστικός αυτόν ανέβησαν επί το όρος του Θεού. Και τις πρεσβυτέρης είπεν, ησυχάσατε αυτού έως αν επιστρέψουμε προς ημάς, και ιδού Ααρών και όρμε θυμών, και αν την ισχυμή κρίσης προσπορευτέστοσαν αυτής. Και ανέβη Μωυσής στο όρος, και εκάλυψε νεφέλη το όρος, και κατέβη η δόξα του Θεού επί το όρος Σινάμ, και εκάλυψεν αυτό η νεφέλη 6 ημέρας. Και εκάλεσε Κύριος τον Μωυσή την ημέρα τη 7η εκ μέσου της νεφέλης. Το δε είδος της δόξης Κυρίου ως υπήρ φλέγον επί της κορυφής του όρους, εναντίον των ιών Ισραήλ. Και εισήλθε Μωυσής εις το μέσο της νεφέλης, και ανέβη εις το όρος, και είναι εκεί εν το όρι 40 ημέρας και 40 νύχτας. Της εξόδου το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομεν. Ελάλησε Κύριος προς Μωυσήν ενώπιος ενωπίο, όσοι της λαλήσει προς τον εαυτού φίλων, και απελύετο εις την παρεμβολή, ο δε θεράπων Ιησούς, Υιός Ναβιναίος, ούκ εξεπορεύετο εκ της σκηνής. Και είπε Μωυσής προς Κύριον, ιδού συμιλέγης ανάγαγε το λαό τούτο, σοι δε ούκ εδήλωσάς μη όν συναποστελείς με τεμού. Σοι δε μη είπας, είδα σε παραπάντας και χάριν έχεις παρεμεί. Ιούν έπικα χάριν εναντίον σου, εμφάνισόν μη σε αυτόν γνωστός, ή να είδωσε όπως αν ο ευρικός χάρη ενώπιόν σου, ή να γνώ ότι λαό σου το έθνος το μέγα τούτο. Και λέγει αυτό Κύριος, εγώ αυτός προπορεύσω μέσου και καταπαύσουσε. Είπε προς αυτόν, η μίση αυτός συμπορεύει με θυμόν, μη με αναγάγεις εν δεύτερη. Και πώς γνωστόν έστε αληθώς ότι έπικα χάρη παρασύ εγώτε και ο λαός σου, αλλή συμπορευομένου σου με θυμόν, ενδοξαστησόμεθα εγώτε και ο λαός σου παραπάντα τα έθνη, όσα άνεπ της γης εστί. Είπε δε Κύριος προς Μωυσήν, και τούτες στο λόγο ονείρικας ποιήσω. Έβρικας γα χάρη ενώπιον εμού, και είδασε παραπάντας. Και λέει Μωυσής, δείξω μη της εαυτού δόξαν. Και είπε, εγώ παρελεύσω με πρώτερό σου τη δόξη μου, και καλέσω το ονόματί μου Κύριος εναντίον σου. Και ελεήσω όναν ελεώ, και εκτηρήσω όναν ικτήρο. Και είπεν, ου δινήσει ήδη το πρόσωπόν μου, ου γάρνει ήδη άνθρωπος το πρόσωπό μου και ζήσετε. Και είπε Κύριος, ιδού τόπος παρεμεί και στήθη επί της πέτρας. Νίκαδαν παρέλθει η δόξα μου, και θύσωσε η σοπή της πέτρας, και σκεπάσου τη χειρή μου επί σε, έως αν παρέλθω, και αθελώ την χείρα μου και τότε όψιτα ο πίσω μου, το δε πρόσωπό μου κοφθεί σε τέση. Και ο ορθρίσας Μωυσής το πρωί ανέβη εις το όρος το Σινά, καθά συνέταξεν αυτό Κύριος, και κατέβη Κύριος εν εφέλη και παρέστη αυτό εκεί, και εκάλεσε το όνομα του Κυρίου, και παρήλθε Κύριος προ προσώπου αυτού και εκάλεσε Κύριος ο Θεός οικειρμών και ελεήμων, μακρόθυμος και πολυέλεος και αληθινός. Και σπεύσας Μωυσής ύψασε επί τη γη, φροσετίμησε το Κυρίο. Βασιλειών τρίτης το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομεν. 5 ημέρες εκείνες έρχεται η Ηλιού εις Βυρσαβεέ, η έστη του Ιούδα, και άφηκε το πεδάριον αυτού εκεί. Και αυτός επορεύθη εν τη ερήμου οδόν ημέρας, και ήλθε και εκάθισεν υποκάτω αρκεύτου και ετιμήθη, και ύπνωσε εκεί υπό το φυτόν. Και είδου της ύψατο αυτού και είπεν αυτό, ανάστηθη φάγε και πίε. Επέβλεψε τη Ηλιού και είδου προς κεφαλής αυτού εγκρυφίας ολυρίτης και καμψάκης ύδατος. Και ανέστη και έφαγε και έπιε, και επιστρέψα σε κοιμήθη. Και επέστρεψε ο άγγελος Κύριου εκ δευτέρου και ύψατο αυτού και είπεν αυτό,
ανάστηκε και φάγε και πίε, ότι πολύ από σου η οδός. Και ανέστηκε, έφαγε και έπιε και εμπορεύτηκε εν τη ισχύ της δρόσεως εκείνης 40 ημέρας και 40 νύκτας έως όρου του πολίτη. Και εισήλθεν εκεί στο σπήλαιον και κατέλησεν εκεί, και ειδού ρήμα Κυρίου προς αυτόν και είπε αυτόν Κύριος, εξελεύσει και στήσει εν τώρα ενώπιον Κυρίου, και ειδού Κύριος παρελεύσεται και πνεύμα μέγα κρατεών διαλύων όρη και συντρίβων πέτρας ενώπιον Κυρίου. Ούκεν το πνεύμα του Κύριος, και μετά το πνεύμα συσσισμός, ούκεν το συσσισμό Κύριος. Και μετά το συσσισμό πυρ, ούκεν το πυρί Κύριος. Και μετά το πυρ φωνή άβρας λεπτής και εκεί Κύριος. Και γένετο ως ήχους εν ηλιού, επεκάλυψε το πρόσωπον αυτού εν τη μυρωδία αυτού και εξήλθε, και έστη παρά το σπήλαιον, και είπε Κύριος προς αυτόν, πορεύου και ανάστρεφε εις την οδόν σου, και ήξεις οδόν ερήμου Δαμασκού, και χρήσεις των Ελισαίων Σαφάτ, αντί σου εις προφήτη. Είπομεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών είπομεν. Λέησον, Κύριε, λέησον, Κύριε, λέησον. Κύριε Παντοκράτορ, ο Θεός των Πατέρων ημών, θεόμεθά σου επάκουσον και εν το Αγίο και Πανσέπτο ναό τούτο, κοπιών των ψαλόντων και υπέρ του περιεστώτος λαού, του απεκρεχομένου το παρασού μέγα και πλούσιον έλεον. Κύριε, λέησον. Πατερήμων και άνθρωπος Θεός υπάρχεις και δόξα να πέμβομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωσον Κύριε τη εσπέρα ταύτη αναμαρτήτους φυλαχθεί με ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε το ελεός σου εφημάς καθά περιλπίσαμεν εφησέ. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνέτησόν με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός οι άλλοι εφώτισόν με τις δικαιώμασή σου. Κύριε το ελεός σου στον αιώνα τα έργα των χειρών σου μη παρήδεις. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσομαι την εσπερινή βλαίσιν ημών το Κυρίο. Κύριε, λέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς, ο Θεός της συγχαρητή. Κύριε, λέησον. Την εσπέραν πάσαν τελείαν, αγίαν, ειρηνικήν και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Ορός σου, Κύριε. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Ορός σου, Κύριε. Συγγνώμην και άφεσιν των αμαρτιών και των πλημμυρημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Ορός σου, Κύριε. Καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών και ειρήνην τον κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Ορός σου, Κύριε. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών, εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Ορός σου, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα ανεπέσχυντα ειρηνικά, και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Ορός σου, Κύριε. Της Παναγίας
αχράντου υπερευλογημένης, εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, και λαμβάνουν των Αγίων υποδέξαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών, Χριστό του Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναλογούμε. Το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίδια και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση και το βλέμμα σου. Τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Ή το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένων και δεδοξασμένων του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο παλετός εις ηλαρίσας, επί τόρους ηλανίας ημών, εγώ είμαι, σήμερον εφόρους θάβω, μεταμορφωθείς επί των μαθήτων, έδειξε το αρχέτυπον καλώς της υπόρος, εν εαυτό την ανθρωπίνη αναλάβω.
Πανηγυρίζει η Αγία μας Εκκλησία, αγαπητοί μου αδελφοί, σεβαστοί πατέρες και σεπτό πίμνιο. Πανηγυρίζει και ο ναός μας τη μεγάλη δεσποτική εορτή της Μεταμορφώσεως. Την εορτή που, όπως ακούσαμε από τις ψαλμοδίες, προτυπώνει την Ανάσταση του Κυρίου. Προτυπώνει δε και την μεταμόρφωση τη δική μας, διότι είμαστε κλητοί για τον δοξασμό αυτόν, τον οποίο έδωσε τη δυνατότητα η Ανάσταση του Κυρίου να μπορεί να ζήσει ο καθένας από εμάς και εν τον αιώνι και εν το μέλλοντι. Και πραγματικά συγκλονιζόμαστε από το μεγαλείο του Θεού και την αγάπη Του, ο οποίος προαιωνίως σχεδίαζε όλο αυτό το σχέδιο της σωτηρίας για τον δοξασμό του πεπτοκότος ανθρώπου, για την επάνωδο του ανθρώπου στον Παράδεισο, για την επανέβρεση της αρχαίας δόξης και του αρχαίου κάλους που έχασε ο άνθρωπος με δική του υπαιτιότητα, διότι αρνήθηκε την σχέση με τον Θεό και θέλησε να γίνει Θεός
χωρίς εκείνον τον πλάστη και τον δημιουργό του. Συγκλονιζόμεθα μέχρι δακρύων, διαβάζοντας αυτά τα υπέροχα αναγνώσματα που ακούσαμε σήμερα για τον Μωυσή και για τον Ηλία. Συγκλονιζόμαστε διότι βλέπουμε το έλεος του Θεού να προτυπώνεται στην Παλαιά Διαθήκη με την έξοδο του περιουσίου λαού και βλέπουμε έναν τολμηρό άνθρωπο της πίστεως, τον Μωυσή, να παίρνει στις πλάτες του, εικονίζοντας τον ίδιο τον Ιησού Χριστό, τις τύχες του λαού του, έτσι ώστε να τον εξάγει από τη δουλεία, προτυπώνοντας την έξοδο εκ της δουλείας του διαβόλου και της αμαρτίας. Συγκλονιζόμαστε βλέποντας αυτόν τον άνθρωπο της πίστεως να απαιτεί από τον Θεό να του φανερώσει την δόξα του, έτσι ώστε να αναλάβει αυτό το έργο, αλλά περισσότερο συγκλονιζόμαστε βλέποντας τον ίδιο τον Θεό να ανταποκρίνεται σε αυτό το αίτημα και να δείχνει την δόξα του στο Μωυσή, έτσι ώστε με βεβαιότητα να ακολουθήσει το άγγελμα της εξόδου από την δουλεία και το πέρασμα στην ελευθερία. Συγκλονιζόμαστε διαβάζοντας για τον προφήτη Ηλία, ο οποίος και αυτός ήταν ο άνθρωπος του Θεού, ο άνθρωπος της πίστεως, ο οποίος και αυτός ζήτησε να του φανερώσει ο Θεός τη δόξα του και το απήντησε ο Θεός ότι η δόξα του και η δύναμή του δεν βρισκόταν ούτε στον αέρα, ούτε στην χάλαζα, ούτε στην φωτιά, ούτε στον σεισμό, αλλά στο πνεύμα της ησυχίας, το πνεύμα του ησυχασμού, το πνεύμα εκείνο που ως λεπτή άβρα διαπερνά τα βαθύτερα μέρη της ψυχής του ανθρώπου για να τον φωτίσει και να τον οδηγήσει στην τελείωση. Συγκλονιζόμαστε βλέποντας όλες τις προτυπώσεις της σωτηρίας σε αυτούς τους ανθρώπους, όλες τις προτυπώσεις που οδηγούν στον δοξασμό του ανθρώπου. Και θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι την ημέρα της μεταμορφώσεως δεν βρέθηκαν απλώς εκεί στο Θαβόρ ο Ιησούς Χριστός, ο ιστορικός Ιησούς, ο Υιός και Λόγος του Θεού εν ανθρωπίσας και οι τρεις μαθητές, οι αγαπημένοι, ο Πέτρος, ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης, αλλά βρέθηκαν ως σαν παρόντες και ζώντες αυτοί οι δύο μεγάλοι προφήτες και άνθρωποι της πίστεως της Παλαιάς Διαθήκης, ο Μωυσής και Ηλίας, για να προτυπώσουν την Ανάσταση και να δείξουν ότι ο Θεός είναι έξω από τις χρονικές κατηγορίες που αντιλαμβάνεται ο άνθρωπος, ότι η δόξα του Θεού είναι αιώνια και ενιαία, ότι η ζωή εν το Θεό είναι αιώνια και ενιαία και ότι αυτοί οι οποίοι θεωρούνται απολεσθέντες και κοιμημένοι μέσα στη δόξα του Θεού είναι παντοτινά ζώντες και δοξασμένοι. Πρέπει να πούμε, αγαπητοί μου αδελφοί, ότι στο μυστήριο της μεταμορφώσεως, αυτό το συγκλονιστικό μυστήριο του δοξασμού, ότι βλέπουμε την περιοπή την οποία μπορεί να λάβει ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος ο οποίος πλάστηκε από τον Θεό για να συμμετέχει στην δική του θεϊκή ενέργεια και ζωή, στην δική του δόξα, σε αυτό το στοιχείο του Θεού το οποίο μπορεί να μεταλαμβάνει ο άνθρωπος, στην ενέργεια, την άκτιστη ενέργεια της θεότητος. Βλέπουμε όμως ταυτόχρονα και σε όλα αυτά τα σύμβολα και τα σημεία που γίνονται στη μεταμόρφωση να προτυπώνονται όλα τα μυστήρια της σωτηρίας. Διότι αυτός ο Μωυσής που οδήγησε τον περιούσιο λαό στην σωτηρία από την βουλία, αλλά και αυτός ο Ηλίας προετύπωσαν τα πάντα που αφορούν τη σωτηρία μας. Ο Ηλίας, όπως λένε οι πατέρες της Εκκλησίας, αναλύοντας τις πνευματικές του εμπειρίες και ακούγοντας αυτά που διαβάσαμε σήμερα από το τρίτο βιβλίο των Βασιλειών της Παλαιάς Διαθήκης, προετύπωσε την Θεία Ευχαριστία, διότι το πρωί του πήγαινε ο άγγελος ψωμί να φάει και το βράδυ του πήγαινε κρέας ένας κόρακας για να φάει. Και λένε οι πατέρες της Εκκλησίας ότι σε αυτά τα σύμβολα βρίσκεται η προτύπωση των θυσιών της Παλαιάς Διαθήκης, το εσπέρας που είναι η νύχτα και η σκιά του νόμου, και στο συμβολισμό του άρτου που έπαιρνε το πρωί ο συμβολισμός της Θείας Ευχαριστίας, δηλαδή οι βρώσεις του άρτου της ζωής, του Ιησού Χριστού, ο οποίος δίνει ζωή σε όποιον μεταλαμβάνει το άφθαντο σώμα του και το τίμιο αίμα του. Τα ίδια και ο Μωυσής κατά την έξοδο του περιουσίου λαού αξιώνεται όχι μόνο να λάβει τις θείες εντολές, δηλαδή τον Λόγο του Θεού σαρκωμένο, γραπτό, σε υλική μορφή,
αλλά αξιώνεται επίσης προσευχόμενος για την σωτηρία του λαού του να λάβει την ορτιγομήτρα, δηλαδή ορτίκια τα οποία έδιναν κρέας ως τροφή στους ανθρώπους, προτύπωση της Παλαιάς Θυσίας, αλλά και το μάνα εξ ουρανού, το οποίο συμβόλιζε τον άρτο της ζωής των Ιησού Χριστό, ο οποίος κατέβηκε από τον ουρανό, σαρκώθηκε εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου, για να δώσει ουράνια τροφή και αιώνια ζωή σε όσους προσεγγίζουν το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, αγιάζονται θεωτικά και δοξάζονται από αυτό. Αυτά όλα τα μυστήρια, αγαπητοί μου αδελφοί, ζούμε στην Αγία μας Εκκλησία, η οποία μας προκαλεί και μας προσκαλεί σε αυτή την εμπειρία που έζησαν ο Μωυσής, ο Ηλίας, αλλά και ο προφήτης Ισαΐας, που περιγράφει και αυτός αυτή την θεοφάνεια στο έκτο κεφάλαιό του, τον Ιησού να κάθεται επάνω σε θρόνο υψηλό στο ναό και να είναι περιβεβλημένος με τη δόξα, αλλά και τα κάρβουνα με τη λαβίδα που καλείται να πάρει και να μεταλάβει, που είναι και αυτά η προτύπωση της Θείας Ευχαριστίας. Και μπορούμε να πούμε ότι η σημερινή εορτή έχει την αναλογία της ως θεοφάνεια στα θεοφάνεια που εορτάζουμε το χειμώνα, στις 6 Ιανουαρίου, εκεί όπου και πάλι έχουμε το σαρκοθέντα Υιό και Λόγο του Θεού, έχουμε το Άγιο Πνεύμα εν είδη περιστεράς και την φωνή του Πατρός να λέει «Αυτός είναι ο Υιός μου ο αγαπητός, αυτού ακούγεται». Ακριβώς η ίδια θεωτική και δοξαστική εμπειρία για τον άνθρωπο επισημαίνει και στη σημερινή εορτή επάνω στο όρος Θαβόρ, όπου ο Υιός εμφανίζεται δοξασμένος μέσα σε φως και δόξα αστραπής, τόσο που και τα ρούχα του να φαίνονται λευκότερα και από το χιόνι, αλλά ταυτόχρονα η νεφέλη που συμβολίζει το Άγιο Πνεύμα και η φωνή του Πατρός. Και έτσι, αγαπητοί μου αδελφοί, μπορούμε να πούμε ότι στη σημερινή εορτή μας αξιώνει ο Θεός να βιώνουμε την πλήρη θεοφάνεια, την πλήρη αποκάλυψη του ενός και τριαδικού Θεού, του Πατρός, του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Και αυτή, όπως λέει ο Ιησούς Χριστός, είναι η αιώνια ζωή. Είναι αγινόσκωση σε τον Πατέρα και όνση απέστειλας Ιησού Χριστό. Αυτή λοιπόν η μαρτυρία του Ιησού Χριστού από το κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο, κατά την αρχιερατική του προσευχή, αυτή ακριβώς η μαρτυρία είναι που επιβεβαιώνεται με τη σημερινή εορτή, έτσι ώστε να γνωρίζουμε ότι ο Θεός είναι ο Ιησούς Χριστός, ο σαρκωθής Υιός και Λόγος του Θεού, αυτός ο οποίος μας οδηγεί στην σωτηρία, αυτός ο οποίος μας δίνει να κοινωνήσουμε την όντως και αιώνια ζωή, αυτός ο οποίος μας αναβιβάζει στην ανώτατη και ύψιστη περιοπή, αυτός ο οποίος μας δοξάζει, αυτός ο οποίος μας κάνει μετόχους της Βασιλείας του Θεού, αυτός ο οποίος νικά με τον θάνατο, αυτός ο οποίος γίνεται η οδός, η ζωή και η Ανάσταση. Αυτόν θα ακολουθήσουμε, αυτός θα είναι η οδός μας, αυτός θα είναι το φως, αυτός θα είναι η ζωή, αυτός θα είναι και η Ανάστασή μας, διότι αγαπητοί μου αδελφοί, εμείς είμαστε κλητοί, όπως οι μαθητές του, να αναβούμε εις το όρος Θαβόρ, να ζήσουμε δηλαδή αυτόν τον δοξασμό και αυτή η δόξα και η χάρη της αποκαλύψεως του Χριστού να εμφαίνεται στη ζωή μας, να εμφαίνεται στα έργα μας, να εμφαίνεται σε ό,τι κάνουμε. Πάντοτε μέσα στο μυστικό σώμα του Χριστού, πάντοτε μέσα σε αυτή την πορεία της σωτηρίας, πάντοτε μέσα σε αυτή τη συνοδοιπορία με τον Χριστό και τους Αγίους, μεταλαμβάνοντες του σώματος και του αίματος του Χριστού, μετανοώντας και πλένοντας τις αμαρτίες μας με την εξομολόγηση, αλλά και λαμβάνοντας την Θεία Συγχώρεση και την αιώνια ζωή. Σε αυτή την αιώνια ζωή καλούμαστε να αναβούμε και να πορευτούμε από δόξης εις δόξαν πορευόμενοι, έτσι ώστε να ζήσουμε εμπειρικά και όχι μόνο εξακοής ή ημερολογιακά τη μεγάλη αυτή δεσποτική εορτή του δοξασμού, τη μεγάλη εορτή της μεταμορφώσεως, και να αξιωθούμε με τη χάρη αυτής της εορτής να ζήσουμε και την κοίμηση και την εις ουρανούς μετάσταση, δηλαδή Ανάσταση της υπεραγίας του τόπου, που στέκει προστάτης και βοηθός και μεσητεύει στον Υιό και Θεό της για τη σωτηρία μας,
αλλά και για ό,τι μας απασχολεί στην καθημερινή ζωή. Με τις ευχές των Αγίων Αποστόλων και της Υπεραγίας Θεοτόκου, ας πορευτούμε αυτή τη ζωή της μετανοίας, του φωτισμού και του δοξασμού. Αμήν. Δυσκολάτη δέσποτα. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο Θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο Θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος ο Θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και οίκη στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ελάησε της αμαρτίας ημών. Δέσποτα συγχώρεσαν τα σωνεμίες ημών. Άγιε επίσκεψε και ίεσε τας ασθενείας ημών, ένεχεν το όνομα του. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και οίκη στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όλοι μαζί. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, και γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων, ως ημίν σήμερον, και άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμε τους οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγκης ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρού. Ότι σου έστι η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νύχια και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μετεμορφώθης εν τόρι Χριστέ ο Θεός, δείξας τις μαθητές σου την δόξα σου καθώς η δυνατό λάψον και ημίν της αμαρτωλής το φως σου το αηδίος πρεσβείες της Θεοτόκου οτοδότα δόξασι. Μετεμορφώθης εν τόρι Χριστέ ο Θεός, δείξας τις μαθητές σου την δόξα σου καθώς είναι δυνατό λάμψον και ημίν της αμαρτωλής το φως σου το αηδίο πρεσβείες της Θεοτόκου φωτοδότα δόξασι. Μετεμορφώθης εν τόρι Χριστέ ο Θεός, δείξας τις μαθητές σου την δόξα σου καθώς ημιναντό λάμψον και ημίν της αμαρτωλής το φως σου το αηδίον πρεσβείες της Θεοτόκου. Χρόνια σας πολλά. Της αμαρτωλής το φως
μεταλαμβάνοντας δούλους σου αγίεσον, ότι σύνο ευλογών αγιάζουν και τρέφουν τα σήματα Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν. Συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα την νυν και αή, και εις τους αιώνας των αιώνων.